Με τη σειρά iPhone 15, η Apple έφερε πολλές αλλαγές. Μία από αυτές είναι και το νέο περίβλημα από τιτάνιο που χρησιμοποιεί για πρώτη φορά στις συσκευές της. Έχοντας στο νου αυτό το νέο υλικό, ας δούμε πώς μπορούμε να καθαρίσουμε αποτελεσματικά και με ασφάλεια το νέο iPhone 15 Pro. Το τιτάνιο θέλει μια ειδική διαχείριση. Η ίδια η Apple λέει ότι τα έλαια από το δέρμα μας μπορούν να αλλάξουν προσωρινά το χρώμα της εξωτερικής ζώνης του περιβλήματος από τιτάνιο. Εάν χρησιμοποιείτε το iPhone 15 Pro χωρίς θήκη, μπορείτε να το διορθώσετε αυτό, σκουπίζοντάς το με ένα ελαφρώς υγρό πανί από μικροίνες. Ας δούμε όμως, γενικά, πώς μπορείτε να καθαρίσετε το iPhone 15 Pro. Αρχικά, ας δούμε τι πρέπει να αποφεύγετε. Μη χρησιμοποιείτε καθαριστικά σπρέι. Μη βυθίζετε το iPhone σας σε προϊόντα καθαρισμού. Μη χρησιμοποιείτε πεπιεσμένο αέρα για να αφαιρέσετε σκουπιδάκια. Μην αφήνετε τα καλώδια συνδεδεμένα στο iPhone κατά τον καθαρισμό. Τι πρέπει να κάνετε για να καθαρίσετε αποτελεσματικά το iPhone 15 Pro. Χρησιμοποιήστε ένα καθαρό πανί από μικροίνες ή κάτι παρόμοιο. Χρησιμοποιήστε 70% ισοπροπυλική αλκοόλη ή 75% εθιλική αλκοόλη. Ψεκάστε στο πανί σας και όχι στο iPhone. Χρησιμοποιήστε ένα μαντιλάκι Clorox ή κάτι παρόμοιο, χωρίς χλώριο. Χρησιμοποιήστε Blue Tack, βήματα για τον καθαρισμό του iPhone 15 Pro. Αρχικά, απενεργοποιήστε το iPhone σας και βεβαιωθείτε ότι είναι αποσυνδεδεμένο από καλώδια ή αξεσουάρ. Σκουπίστε το iPhone σας με ένα καθαρό πανί από μικροίνες. Βρέξτε ελαφρά το πανί σας με νερό, εάν χρειάζεται. Σύμφωνα με την Apple, ένα ελαφρώς βρεγμένο πανί θα αφαιρέσει τα δακτυλικά αποτυπώματα και τον ελαφρύ αποχρωματισμό στο πλαίσιο τιτανίου του iPhone 15 Pro. Αφού έχετε κάνει αυτό τον αρχικό καθαρισμό, προχωρήστε με την απολύμανση. Για να απολυμάνετε το iPhone, χρησιμοποιήστε ένα μαντιλάκι Clorox ή βάλτε ισοπροπυλική αλκοόλη ή εθιλική αλκοόλη στο πανί σας και σκουπίστε τη συσκευή σας. Χρησιμοποιήστε απαλά ένα νήμα για να αφαιρέσετε σκουπιδάκια από δύσκολα σημεία. Φροντίστε να μην τρυπάτε τα μικρόφωνα ή άλλα σημαντικά εξαρτήματα. Το Blue Tack είναι ένας άλλος πολύ καλός τρόπος για να αφαιρέσετε τη βρωμιά και τα σκουπίδια από τις γρίλες των ηχείων. Καθαρίστε αμέσως το iPhone. Εάν έρθει σε επαφή με οτιδήποτε, μπορεί να προκαλέσει λεκέδες ή άλλες βλάβες. Για παράδειγμα, άμμο, μελάνι, μακιγιάζ, σαπούνι, απορρυπαντικό, οξέα ή όξινα τρόφιμα και άλλα. Προσοχή! Ενώ είναι χρήσιμα για τον καθαρισμό, τα μαντίλια καθαρισμού μπορούν να φθείρουν την ελαιοφοβική επίστρωση της οθόνης. Επομένως, καλό θα ήταν να τοποθετήσετε ένα προστατευτικό οθόνης. Επίσης, υπάρχουν και καθαριστικά smartphone UV. Το Phone Soap είναι ίσως η πιο δημοφιλής μάρκα όσον αφορά την απολύμανση του iPhone σας με χρήση υπεριόδους ακτινοβολίας. Η εταιρεία χρησιμοποιεί λαμπτήρες UV-C για να σκοτώσει το 99% των βακτηρίων και των ιών. Η τακτική καθαριότητα του iPhone μπορεί να είναι εξαιρετικά επωφελής για τα εξωτερικά εξαρτήματα της συσκευής, αλλά και τη λειτουργία της. Ο καθαρισμός της οθόνης, του φακού της κάμερας και των άλλων στοιχείων είναι σημαντικός, γιατί αφαιρεί λεκέδες που μπορεί να προκαλέσουν θαμπάδα στην οθόνη αφής, δυσκολεύοντας την πλοήγηση και την ανάγνωση, ενώ και η λήψη φωτογραφιών δεν θα είναι καλή. Επίσης, η σκόνη και οι ακαθαρσίες μπορεί να παρεμποδίσουν την αποτελεσματικότητα του επεξεργαστή του iPhone 15 Pro, επηρεάζοντας αρνητικά την απόδοση και την διάρκεια ζωής της μπαταρίας.